Γεια σας, είμαι η Εύα Λίχρου, Ελληνίδα ψυχοθεραπεύτρια και coach στο Λονδίνο και σήμερα έχω εγώ μια ερώτηση να κάνω σε εσάς. Έχετε βρει έναν τρόπο να φροντίζετε το σώμα σας όταν περνάτε μια δύσκολη φάση είτε στα προσωπικά σας, είτε στη δουλειά σας, είτε στη ζωή σας γενικότερα? Έχετε αισθανθεί το σώμα σας να είναι πάρα πολύ κουρασμένο, εξαντλημένο, αδύναμο να ανταπεξέλθει στις δύσκολες καταστάσεις? Αν πάλι είσαστε στην αντίθετη κατεύθυνση, αισθάνεστε ότι έχετε τον έλεγχο, είμαι σίγουρη ότι και πάλι σήμερα από την κουβέντα που θα κάνω με την καλεσμένη μου, την οποία θα σας παρουσιάσω αμέσως τώρα, θα έχετε πάρα πολλά χρήσιμα σημεία να ακούσετε. Θα περάσω λοιπόν κατευθείαν να σας παρουσιάσω την Μανουέλα Σοφιανοπούλου, η οποία καταρχάς είναι φίλη μου και κατά δεύτερον είναι οστεοπαθητικός, φυσικοθεραπεύτρια και εκπαιδεύτρια πιλάτες, με την οποία μπορείτε να συνεργαστείτε μέσω Skype και μπορείτε να βρείτε και περισσότερες πληροφορίες για εκείνη μέσα από την ιστοσελίδα της biodynamichealth.net. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Και εγώ για την πρόσκληση. Περιμένουμε πώς και πώς να μάθουμε λοιπόν κάποια πράγματα για το σώμα μας. Λοιπόν, το σώμα μας, το οποίο είναι ο καλύτερος μας φίλος. Καταρχήν. Γενικά πολλοί κόσμος έχει την ιδέα, δεν ξέρω πώς έχει προκύψει αυτό, ότι το σώμα μας είναι ίσως ο εχθρός μας, ίσως πάντα μας εμποδίζει ή δεν μας βοηθάει, είτε οποιοδήποτε πρόβλημα έρχεται μέσα από το σώμα, δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε. Αυτό λοιπόν που πρέπει καταρχήν να συνειδητοποιήσουμε και να υιοθετήσουμε ως στάση ζωής είναι ότι εγώ και το σώμα μου δεν είμαστε δύο διαφορετικές υπάρξεις. Είμαστε μέρος της ίδιας ύπαρξης, όπως εγώ και το μυαλό μου είμαστε η ίδια ύπαρξη, εγώ και ο συναισθηματικός μου κόσμος ναι, και το σώμα μου είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι μέρος, είναι ας πούμε μια ακόμα πλευρά του ποιος είμαι. Λοιπόν, έτσι οτιδήποτε έρχεται στο σώμα, πόνη, κούραση, συμπτώματα, είναι μέρος του αυτού που είμαι κι εγώ, αυτού που ζω κάθε μέρα ή αυτού που ζω σε μια δύσκολη κατάσταση. Με την ίδια λογική που τις χαρές μας τις ζούμε και μέσα από το σώμα μας. Δηλαδή όλα μας τα συμπτώματα τα χαιρόμαστε από το σώμα μας, δεν τα χαιρόμαστε μόνο από την ψυχή μας ή από το μυαλό μας, ίσα ίσα. Που ένα σύμπτωμα είναι μια βιωματική, σωματική κατάσταση. Λοιπόν, άρα σε μια δύσκολη ψυχολογική κατάσταση, όταν νιώθουμε εξαντλημένοι, όπως είπες, κουρασμένοι, ότι δεν έχουμε ενέργεια, ότι πραγματικά δεν έχουμε δυνάμεις, όταν νιώθουμε αυτό που λέμε drained, δεν έχουμε να δώσουμε τίποτα, αν συνεχίσουμε να κάνουμε focus στην κατάσταση αυτή που ουσιαστικά μας παίρνει όλη την ενέργεια, τι θα κάνει το σώμα μας? Θα καταρρεύσει. Αργά ή γρήγορα θα βγάλει πόνους εκεί που έχουμε ας πούμε αδυναμία λόγω παλιών τραυματισμών ή ενός παλιού ατυχήματος. Ή κάποιες ευαισθησίες φαντάζομαι. Ακριβώς, κάποιες ευαισθησίες. Εκεί θα πάει να χτυπήσει. Δηλαδή εκεί που εξαντλούμε το σώμα μας μέσα από τα συναισθήματα, μέσα από το μυαλό, αυτό έχει μια άμεση απάντηση στο φυσικό μας σώμα, στη φυσική μας ύπαρξη, μέσω κυρίως των μηχανισμών του ανοσοποιητικού συστήματος, του νευρολογικού συστήματος, δηλαδή όλα αυτά παράγουν αντίστοιχες χημικές ουσίες, ορμόνες στο σώμα, οι οποίες δημιουργούν αυτές τις καταστάσεις. Και έτσι όταν όλο μας το focus είναι σε αυτές τις καταστάσεις, τραβάει από το σώμα και το σώμα τι θα κάνει? Κάποια στιγμή θα μας χαιρετήσει. Ή θα καταρρεύσει, θα παρουσιάσει προβλήματα. Το πιθανότερο είναι ότι θα παρουσιάσει συμπτώματα πολύ πριν την κατάρρευση. Δηλαδή θα νιώσουμε ότι κάτι συμβαίνει πολύ πριν. Θα έχουμε ήπια συμπτώματα, μπορεί να νιώθουμε λίγο κουρασμένοι. Κάτι σιγά σιγά, αλλά αν το αγνοήσουμε, όπως πολλοί κόσμος δυστυχώς κάνει και σε βλέπω να κουνάς το κεφάλι σε συμφωνία. Απόλυτα. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες. Ναι. Ακριβώς. Μη ακούγοντας λοιπόν το σώμα μας, φτάνουμε στο σημείο της εξάντλησης. Και είναι πραγματικά στη δική μου δουλειά, είναι πολύ συνηθισμένο να βλέπω ανθρώπους σε αυτή την κατάσταση. Οι οποίοι έχουν ξεπεράσει, δηλαδή. Οι οποίοι έχουν περάσει το όριο, ναι, δηλαδή έχουν φτάσει σε ένα σημείο που απλά δεν αντέχουν άλλο και δεν μπορούν άλλο να αγνοήσουν αυτό που συμβαίνει και γι' αυτό έρχονται φυσικά να με δουν. Λοιπόν, το πιθανότερο είναι ότι παίρνοντας το ιστορικό και βλέπουμε αυτό που λέμε το build-up,
πώς φτάσαμε εδώ. Και παράλληλα μπορούμε, συνήθως, στις περισσότερες περιπτώσεις, υπάρχει μία άλλη κατάσταση στη ζωή, η οποία έχει επηρεάσει όλο αυτό. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει ένα έντονο στρες με τη δουλειά, μία πιεσμένη κατάσταση, μία ψυχολογική, ας πούμε ένα πρόβλημα στη σχέση, στην οικογένεια. Συνήθως, στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχει ένα θέμα αρκετά σημαντικό, σε ένα άλλο επίπεδο. Λοιπόν, τώρα τι μπορούμε να κάνουμε, εφόσον έχουμε τη συναίσθηση ότι αυτά πάνε μαζί, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας. Το βασικότερο είναι η φροντίδα. Όπως θα φροντίζαμε έναν αγαπημένο άνθρωπο στη ζωή μας, έτσι να φροντίζουμε και τον αγαπημένο μας άνθρωπο εμάς. Αλλά δυστυχώς... Γιατί είναι πιο εύκολο να φροντίσουμε έναν άλλον παρά είμαστε τους ίδιους. Ακριβώς, ναι. Αλλά το τι μας δίνει το να φροντίζουμε τον εαυτό μας πραγματικά είναι κάτι που είναι αυτό που αξία ανεκτήμητη. Δεν μπορούμε να το μετρήσουμε. Το να φροντίζουμε τον εαυτό μας με 100% προσοχή μας δίνει πολλαπλάσια. Λοιπόν, το πώς φροντίζουμε τον εαυτό μας έχει να κάνει με τον κάθε άνθρωπο συγκεκριμένα και έχει να κάνει και με το αυτό που έχει ανάγκη ο κάθε άνθρωπος εκείνη τη στιγμή. Αλλά κάποιοι βασικοί, ας πούμε, βασικές προτάσεις είναι οι βασικές λειτουργίες του σώματος. Δηλαδή, τι κάνει το σώμα μας? Αναπνέει, κοιμάται, μεταβολίζει, χαίρεται, φυσικά κινείται. Αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, αν περνάμε μια φάση που δεν κοιμόμαστε καλά, το να δώσουμε προσοχή στον ύπνο μας, στην ξεκούρασή μας, είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε. Αν έχουμε περάσει μια περίοδο που δεν τρώμε σωστά, τρώμε γρήγορα, τρώμε comfort foods, πράγματα που δεν μας τρέφουν εσωτερικά, να αλλάξουμε τη διατροφή μας. Άρα αλλάζουμε τη χημική μας υπόσταση. Αν έχουμε και συμπτώματα, ας πούμε, στο γαστροεντερολογικό μας σύστημα, να βοηθήσουμε αυτό το κομμάτι. Αν έχουμε πολύ στρες και πραγματικά δεν μπορούμε να βγούμε από το μυαλό μας ή από τις σκέψεις μας, να κάνουμε δραστηριότητες σωματικές όπως η άσκηση ή να πάμε σε καινούργια μέρη να ασκησιοποιούμε. Δηλαδή, αντί να πηγαίνουμε στο γυμναστήριο να τρέχουμε, να πάμε σε ένα πάρκο που θα μας προσφέρει καθαρό αέρα, άλλες παραστάσεις, θα μας βγάλει ουσιαστικά σωματικά από εκεί που είμαστε την παρούσα στιγμή. Λοιπόν, θα μας βάλει, εννοείς, να μην εστιάζεις τόσο πολύ ακριβώς. αυτό και να μπορείς να έχεις και κάτι άλλο. Και με πας ακριβώς εκεί που ήθελα να πάω, στην εστίαση. Οποιαδήποτε κατάσταση, και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο για τις δυσκολίες, ας πούμε, στη σχέση, στη δουλειά, έχει να κάνει και με τους φυσικούς πόνους. Πολύ συχνά αυτό που συμβαίνει είναι ότι όλη μας η εστίαση πηγαίνει στο πρόβλημα. Και χάνουμε τον έλεγχο. Και χάνουμε και τον εαυτό μας. Δηλαδή, παίρνουμε τον εαυτό μας και τον βάζουμε σε ένα πρόβλημα και μετά χανόμαστε. Αυτό που είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να κάνουμε και πραγματικά κάνει πολύ μεγάλη διαφορά με πολύ απλό τρόπο, είναι να βγούμε από εκεί, να κάνουμε κάτι άλλο. Αυτό που, όχι ως distraction, όχι ως να αποσπάσουμε το πρόβλημά μας, αλλά να πάρουμε λίγο απόσταση. Άρα, όταν έχουμε πάρα πολύ πίεση σε μια σχέση, το να κάνουμε κάτι για μας, οι ίδιοι για μας, ή μόνοι μας, δίνει χώρο σε αυτή τη σχέση. Και αυτομάτως μπορεί να αναπνεύσει και αυτομάτως μπορεί να βρει μια λύση. Αν έχουμε ένα πολύ έντονο φυσικό πόνο και εξακολουθούμε να ασχολούμαστε με αυτό το φυσικό πόνο και αυτό που λέω, να τον πασπατεύουμε, δεν θα ηρεμήσει ποτέ, το σώμα δεν θα μπορέσει ποτέ να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει για να θεραπευτεί. Άρα το να κάνουμε κάτι άλλο, να ξεκουραστούμε, να βγούμε από τη συνεχή ενασχόληση ακριβώς με αυτό το πρόβλημα, δίνει στο πρόβλημα τον απαραίτητο χώρο να λυθεί. Και σε όλα τα επίπεδα. Σε όλα τα επίπεδα. Όπως το περιέγραψα από πριν, ναι. Σε όλα τα επίπεδα. Και αυτό που είναι πραγματικά, τουλάχιστον εγώ το βρίσκω πραγματικά καταπληκτικό, είναι ότι η ζωή θα τα λύσει τα προβλήματα.
Η ζωή κάνει κύκλους. Δυσκολίες έρχονται, δυσκολίες φεύγουν. Χαρές έρχονται, χαρές φεύγουν. Είναι ο φυσικός κύκλος της ζωής. Όπως περνάνε οι εποχές, περνάνε και οι καταστάσεις. Αν όμως εμείς πάμε και πιανόμαστε πάνω τους και βυθιζόμαστε και δεν κρατάμε τον εαυτό μας, την υπόστασή μας ακέραια και μπαίνουμε σε οποιαδήποτε κατάσταση με τα μούτρα, τότε δεν την αφήνουμε να κυλήσει. Οπότε αυτό που καταλήγει πια να είναι σημαντικό είναι να φροντίσουμε τον εαυτό μας σε όλες τις πλευρές, δηλαδή να κάνουμε πράγματα καλά για το συναισθηματικό μας κόσμο, για το φυσικό μας κόσμο, για το νοητικό μας κόσμο, να έχουμε δηλαδή ισορροπία σε κάθε επίπεδο, ώστε κανένα να μην μας πνίγει. Και σε τις ψυχολογικές καταστάσεις, πολύ εύκολα μέσω του σώματος, δημιουργώντας θετικές καταστάσεις μέσω του σώματος, αυτό μπορεί να παριστήσει μέσα στις δυσκολίες και να τις βοηθήσει να λυθούν. Εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Νομίζω ότι ήταν πολύ ξεκάθαρη αυτό που λες, η σύνδεση, δηλαδή αυτομάτως αν δεν το δούμε ξεχωριστά και δούμε ότι είναι όλο ουσιαστικά ένα κομμάτι και επειδή είναι ακριβώς ένα κομμάτι το ένα επηρεάζει το άλλο και αλλάζοντας την εστίασή μας και προσθέτοντας πιο ευχάριστα, πιο θετικά πράγματα, αυτομάτως αυτό μπορεί να φανεί συγκεκριμένα στην ερώτηση που κάναμε αρχικά και στο σωματικό επίπεδο, το οποίο είναι αυτό που μας ενδιαφέρει στην κουβέντα αυτή που κάνουμε. Σίγουρα. Έτσι λοιπόν βλέπουμε τον άνθρωπο ή τη ζωή μας συνολικά. Σταματάμε να τον κόβουμε κομμάτια και να πιστεύουμε ότι κάθε κομμάτι είναι ξεχωριστό. Ότι κάθε κομμάτι της ζωής μας είναι μέρος του όλου. Και εκεί έρχεται και το βιοδυναμικό, δηλαδή ο βιοδυναμικός τρόπος ζωής, η βιοδυναμική υγεία, έχει να κάνει με το πώς ένα κομμάτι επηρεάζει και το άλλο. Έτσι δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τα κομμάτια, πρέπει να τα βάλουμε όλα μαζί και να τα υποστηρίξουμε και να τα βοηθήσουμε όλα μαζί. Και το ένα βοηθάει το άλλο. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι τυχερή καταρχάς να σας έχω φίλη. Και δεύτερον που μπορέσαμε και κάνουμε αυτή την κουβέντα, είμαι σίγουρη θα βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και νομίζω ότι ήταν πολύ κατανοητό η σύνδεση που εξήγησες, ότι έχουμε εμείς την ευθύνη, δεν μπορεί δυστυχώς κανένας άλλος να το κάνει για μας. Αυτό που μπορούν, μιας και το ανέφερες, αυτό που μπορούν να κάνουν, γιατί υπάρχουν πολλοί θεραπευτές που μπορούν πραγματικά να μας βοηθήσουν, αυτό που μπορεί να κάνει ένας εξωτερικός παράγοντας είναι να μας βοηθήσει να δούμε αυτά τα στοιχεία, να δούμε πού έχουμε χαθεί, πού έχουμε χάσει τον έλεγχο, πού χρειαζόμαστε βοήθεια, να μας βοηθήσει να βγάλουμε την εστίαση και να ισορροπήσουμε πάλι τη ζωή μας. Δηλαδή, ο τρόπος που δουλεύω εγώ, για παράδειγμα, είναι ότι κοιτάω τον άνθρωπο ακριβώς έτσι συνολικά. Δηλαδή, κοιτάω το φυσικό πρόβλημα, τις συνήθειες, το που νιώθει αυτός ο άνθρωπος ότι έχει εξάντληση, που νιώθει ότι είναι καλά και έτσι σιγά σιγά να υποστηρίζουμε τη μία κατάσταση με την άλλη. Με έναν ευχάριστο τρόπο, με έναν τρόπο που δημιουργεί ευεξία και βοηθάει, ας πούμε, να ισορροπήσουν αυτές οι ανισορροπίες. Είσαι πολύ χαρισματική και ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιράστηκες τις συμβουλές σου, τη γνώση σου με τόσο απλά, ξεκάθαρα λόγια. Τώρα θα θέλαμε να ακούσουμε η Μανουέλα και εγώ τη γνώμη σας. Τι από όλα αυτά που ακούσατε θεωρείτε είναι το πιο βοηθητικό και με ποιο τρόπο στοχεύετε να το χρησιμοποιήσετε στην καθημερινότητά σας. Περιμένουμε τα σχόλιά σας και εννοείται μπορεί να επικοινωνήσετε για οποιαδήποτε άλλη απορία έχετε με την Μανουέλα Σοφιανοπούλου στην ιστοσελίδα της biodynamichealth.net. Να θυμάστε να γραφτείτε στο website μου evalichru.com για να λαμβάνετε emails και άλλες υπέροχες συνεντεύξεις οι οποίες πρόκειται να γίνουν και να θυμάστε ότι όλοι μας αντιμετωπίζουμε τις ίδιες καταστάσεις. Όσο μοιραζόμαστε και μαθαίνουμε ένας από τον άλλον, τόσο πιο άμεσα θα βελτιώνεται η ποιότητα της ζωής μας. Θα ξαναλέμε την επόμενη φορά.